το πιο σημαντικό στοιχείο του αγώνα για μένα. Να ευχαριστήσουμε τον Πανηγιάλιο για τη φιλοξενία. Οι μεγάλες ομάδες και οι ιστορικές ομάδες πρέπει να το δείχνουν κιόλας και ο Πανηγιάλιος σήμερα το έδειξε με τον καλύτερο τρόπο. Αυτές οι φιλοξενίες προάγουν το ποδόσφαιρο. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο. Αγωνιστικά έγινε ένα εκπληκτικό παιχνίδι για μένα. Πιστεύω ότι το αποτέλεσμα ήταν δίκαιο. Αυτά τα παιχνίδια είναι για τους ποδοσφαιριστές, αυτό είχα πει και στους παίκτες μου. Ότι αυτοί είναι που φαίνονται, αυτοί παίζουν, αυτοί παίρνουν και τα αποτέλεσματα. Για εμάς είναι ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Εδώ μέσα στην πιο δύσκολη έδρα για μένα του πρωταθλήματος, απέναντι στην καλύτερη ομάδα του πρωταθλήματος που έχω δει εγώ μέχρι τώρα. Και για να μην αδικήσω την ομάδα μαζί με τη δικιά μας, σε μικρές που αλλάζουν κάποιες λεπτομέρειες υπάρχουν που μας κάνουν τη διαφορά στις ομάδες. Θέλω να μιλήσω πρώτη φορά για κάτι. Εγώ δεν θα πω ότι ο διαιτητής είχε σκοπιμότητα και γράφτε το όπως τα λέω, σας παρακαλώ. Δεν θα πω με κεφαλαία το δεν ότι ο διαιτητής άφησε εμάς με 15 παράπονα και τον Πανεγιάλιο με 15-20 παράπονα. Δεν θα πω ότι ήταν κακός. Δεν θα πω ότι μπορεί να εξυπηρετεί συμφέροντα χωρίς να το θέλει άλλων ομάδων. Αλλά αυτό το πράγμα πρέπει να σταματήσει. Κανένα σφύριγμα, δεν θα το πω κι αυτό, ότι κανένα σφύριγμα δεν ήταν εναντίον μας που να βοηθήσει τον Πανεγιάλιο. Για να μην νομίζουν κάποιοι ότι είμαστε χθεσινοί στο ποδόσφαιρο, αν είναι έτσι τα πράγματα, τότε εγώ προσωπικά δεν έχω θέση σε αυτό το ποδόσφαιρο. Και αν συνεχιστούμε, σας μιλάω σοβαρά, θα πάω στο σπίτι μου. Θέλω να πω και από εδώ, και το λέω και το εννοώ. Θέλω να πω και από εδώ ένα μπράβο στους φυλάδες του Πανηγιαλίου, που είναι ευαισθητοποιημένοι, το είπα και χθες στο ράδιο, σε ένα ράδιο από το Αίγυο εδώ, όσον αφορά το θέμα της παιδείας, το θέμα του σχέδιου Αθήνα. Μπράβο σε αυτά τα παιδιά. Είναι οι μοναδικοί φύλαδοι οπαδοί μιας ομάδας που ασχολούνται και με κοινωνικά θέματα. Όπως ξέρετε, είμαι καθηγητής ΤΕΗ και με άγγιξε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια στην ομάδα του Πανηγιαλίου. Είμαι 100% σίγουρος για αυτούς ότι θα είναι στην πεντάδα που θα ανέβει στη Β' Εθνική. Θέλω να πιστεύω στην εξάδα από τον όμιλό μας, γιατί έτσι είναι κανονικά. Είμαστε μια ομάδα όμιλος περισσότεροι, πρέπει να βγουν 6 από τον όμιλό μας. Όπως γίνεται και στους ομίλους της Δ' Εθνικής, που μένουν στην καινούργια γάμα μια ομάδα περισσότερη. Δεν μπορώ να διανοηθώ ότι θα γίνει μπαράζο έκτος με τον έκτο του Βορειού Ομίλου. Για ποιο λόγο? Είμαστε περισσότερες ομάδες. Εμείς. Και πάλι καλή συνέχεια στον Πανηγιάλιο και στο φίλο τον Νίκο τον Κουρμπανά, πραγματικά, τον οποίο είναι ένας από τους λίγους προπονητές που μιλάμε στη διάρκεια του πρωταθλήματος κτλ. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ένα πολύ καλό παιχνίδι, το σημερινό, ίσως από τα καλύτερα ωραία παιχνίδια. Πιστεύω και πρέπει να είμαστε δίκαιοι ότι κάθε ομάδα, ας πούμε ότι είχε από ένα ημίχρονο σε γενικές γραμμές. Όχι ότι δεν σταθήκαμε καλά, πολύ καλά στο πρώτο ημίχρονο, αλλά δεν ήμασταν αυτοί που παρουσιαστήκαμε στο δεύτερο. Στο δεύτερο κινηθήκαμε καλύτερα, βοηθήσανε, χωρίς αυτό να σημαίνει τα παιδιά που βγήκαν τακτικά, δεν βγήκανε γιατί δεν ήσαν καλοί μέσα στο παιχνίδι. Μας βοηθήσαν και τα παιδιά που μπήκανε σε πολύ μεγάλο βαθμό, και ο Κανελόπουλος, παρόλο που είχε ένα πρόβλημα χτες. Μας βοήθησε πολύ. Και ο Αλέξανδρος μπήκε. Κλείσαμε την αντίπολη ομάδα στην περιοχή της. Παρόλο ότι παίξαμε ορθόδοξα, δεν παίξαμε σωστά, αν θέλουμε να είναι αλήθεια. Δεν παίξαμε δηλαδή τακτικά σωστά, ωραία να βγούμε από την άκρη και προχωρήσουμε την μπάλα. Περισσότερες φορές προσπαθήσαμε να παίξουμε μεγάλες μπάλες. Δεν μπορούσαμε ίσως να κάνουμε και διαφορετικά γιατί η χώρα ήταν κλειστή. Παρ' όλα αυτά νομίζω ότι χάσαμε δύο κλασικές ευκαιρίες που θα μπορούσαμε ίσως να κλέψουμε το παιχνίδι στο τέλος, όπως και ο αντίπαλος στο πρώτο ημίχρονο θα μπορούσε να γίνει 2-0. Αυτή είναι η πραγματικότητα του παιχνιδιού. Όλα τα άλλα είναι να λέμε εδώ τώρα τι γίνεται. Εδώ τώρα εμείς δεν πρέπει να έχουμε κηδεία. Υπάρχει μια κατάσταση, μια περίεργη κατάσταση, την οποία ενώ σε έναν βαθμό τη δικαιολογώ. Υπάρχουν ορισμένα παιδιά, τα περισσότερα παιδιά που δεν έχουν εμπειρίες, δικά μας παιδιά, και πιθανόν να υπάρχει μια απογοήτευση, την οποία θεωρώ φυσιολογική. Από εκεί πέρα όμως δεν πρέπει να υπάρξει κηδεία. Στο ποδόσφαιρο καμία ομάδα, μα καμία ομάδα, άντε μόνο η Μπαρσελόνα είναι εκείνη η οποία μπορεί να πάρει το πρωτάθλημα και με 5 και με 10 βαθμούς ή 15 διαφορά. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε όλοι ότι το πρωτάθλημα θα έχει δυσκολία. Θα έρθουν και άλλα τέτοια παιχνίδια δύσκολα. Όπως δύσκολα θα είναι και για τις αντίπαλες ομάδες που θα παίζουν μαζί μας εκτός έδρας.
Ορισμένα παιχνίδια θα κρυφθούν στην αναπνοή. Επομένως πρέπει να υπάρχει ηρεμία γενικά σε όλα τα επίπεδα. Εμείς την έχουμε, αυτή την ηρεμία. Και το τελευταίο που ήθελα να πω είναι ότι εγώ είμαι σε αυτή την ομάδα για να δημιουργήσω προϋποθέσεις από πέρσι που ήρθα και φέτος που συνεχίζω, ήρθα να δημιουργήσω προϋποθέσεις σε αυτή η ομάδα να βγει την κατηγορία. Δεν ήρθα για κανένα άλλο λόγο. Για κανέναν όμως άλλο λόγο. Οτιδήποτε άλλος λόγος μπορεί να εμπλακεί ως το πρόσωπό μου, θα πω ότι δεν είναι σωστός. Εγώ ήρθα μόνο για μία δουλειά εδώ. Να προσπαθήσω μαζί με τους ποδοσφαιριστάς και με τη διοίκηση να βγάλουμε την ομάδα. Αυτός είναι ο σκοπός μας. Κανένας άλλος. Δεν έχουμε κανένα λόγο να εμπλακούμε σε οτιδήποτε άλλο. Και το τελευταίο που θέλω να πω είναι ότι εγώ δεν θέλω να γίνω απαραίτητα κακός σαν άνθρωπος. Θέλω να είμαι normal, όπως είμαι σαν άνθρωπος. Με τα καλά, με τα άσχημα. Δεν θέλω να γίνω κακός σαν άνθρωπος. Σε καμία περίπτωση. Θέλω λοιπόν, όπως ήρθα εδώ, να προσπαθήσουμε όλοι μαζί, να δημιουργήσουμε λοιπόν τις προϋποθέσεις αυτή η ομάδα να βγει. Το αποτέλεσμα δεν είναι το θετικότατο, δεν είναι όμως αρνητικό. Όποιος ξέρει από μπάλα μπορεί να δει ορισμένα πράγματα. Είναι ένα παιχνίδι μεταξύ της πρώτης ομάδας και της δεύτερης τρίτης ομάδας, δηλαδή της ομάδας που προπορεύονται, και όλα αυτά τα αποτελέσματα θα έρχονται συνεχώς. Δύσκολα θα είναι εκείνη η ομάδα η οποία θα πάρει πολύ μεγάλο προβάδισμα και γενικά θα γίνει μάχη μέχρι το τέλος. Ομάδα που θα είναι συγκεντρωμένη, που θα έχει ηρεμία, που θα προβληματίζεται για το άσχημο αποτέλεσμα και θα δουλεύει με ηρεμία, θα είναι εκείνη η ομάδα η οποία πιθανόν θα κόψει στο νήμα. Επομένως ήρεμα συνεχίζουμε τη δουλειά όπως τη συνεχίζουμε πάντα. Δεν χρειάζεται να είμαστε απογοητευμένοι. Θα δούμε τα λάθη μας, θα τα διορθώσουμε, τα καλά μας, όλα αυτά και θα συνεχίσουμε. Καλή συνέχεια στη Μαγούλα. Από τις ομάδες, από όλες τις ομάδες που μας δυσκόλεψε, σε γενικές γραμμές μας δυσκόλεψε, σε αρκετά μεγάλο βαθμό, κινήθηκε και καλά αμυντικά και προσπάθησε και γρήγορα, ιδιαίτερα στο πρώτο ημίχρονο, να μας πάει σε κάποιες φάσεις στις οποίες πήγε. Είναι μια αξιόλογη ομάδα. Καλή συνέχεια στον συνάδελφο. Και τώρα όλοι λέμε, το έχω πει και σε άλλη συνέντευξη, να είμαστε, το είπα και με την Κόρθο, να είμαστε εγώ και εμείς οι Κόρθος στην Οθή. Λέμε εγώ στην Μαγούλα και λόγια να αγαπιόμαστε. Λοιπόν, επομένως, καλή πορεία και στην αντίπαλη. Συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες. Νομίζω σήμερα δείξαμε και αποδείξαμε γιατί βρισκόμαστε εκεί ψηλά. Ένα ντέρμπι που τα είχε όλα, είχε γκολ, είχε ένταση, είχε καλό παιχνίδι. Νομίζω ότι και οι φίλοι των δύο ομάδων ευχαριστηθήκαν αυτό το παιχνίδι. Τέτοια παιχνίδια θέλουμε και εμείς να παίζουμε με γεμάτο γήπεδο. Νομίζω ότι και πραγματικά είναι πάρα πολύ δίκαιο το αποτέλεσμα. Όπως είπαν και οι προπονητές, η κάθε ομάδα είχε από ένα μήχρονο. Συγχαρητήρια σε όλους που αγωνίστηκαν. Θεωρώ ότι εμείς είμαστε σταθεροί σε αυτό το πρωτάθλημα και πιστεύω ότι αν συνεχίσουμε έτσι προσιλωμένοι στο στόχο μας, στο τέλος θα μπορέσουμε να πετύχουμε αυτό το στόχο που είναι η άνοδο. Εύχομαι στον Πανηγιάλιο να πανηγυρίσει μαζί μας αυτή την άνοδο και θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κόσμο που ήρθε από τη Μαγούλα, γιατί η Μαγούλα δεν έχει αυτόν τον κόσμο που έχει ο Πανηγιάλιος, αλλά πραγματικά πιστεύω είναι πάρα πολύ σε αυτή την ομάδα. Έχουμε φτιάξει μια καλή ομάδα, είμαστε μια οικογένεια μαζί με όλο τον κόσμο εκεί στη Μαγούλα και πιστεύω αυτό φαίνεται κάθε Κυριακή. Καλή πορεία στον Πανηγιάλιο και πιστεύω ότι τέτοιοι αγώνες είναι διαφήμιση για τη ΓΑΜΑ Εθνική αυτή τη στιγμή. Ευχαριστώ. Ατυχή αποτελέσματα, ίσως και φυσιολογικά θα μπορούσαμε να πούμε. Θέλω να ευχαριστήσω τους συμπαίκτες μου για την προσπάθεια, παρότι βρεθήκαμε πίσω στο σκορ με 0-1. Στο πρώτο ημίχρονο μπορώ να πω δεν ήμασταν τόσο καλοί όσο έπρεπε να πούμε, ίσως από πολλούς και διαφόρους λόγους. Στο δεύτερο προσπαθήσαμε, πιέσαμε, πετύχαμε τον γκολ σε πολύ καλό χρονικό σημείο. Μετά προσπαθήσαμε αλλά δεν τα καταφέραμε. Μέτρα η προσπάθεια, η ομάδα είναι ακόμα πρώτη. Πιστεύω ότι θα παλέψουμε πολύ για να πετύχουμε το στόχο μας, ο οποίος δεν είναι άλλος από την άνοδο. Θεωρώ
ότι δουλεύουμε πολύ σκληρά και θα ανταμυφθούμε. Τώρα, όσο για γενικά το παιχνίδι, ήταν ένα ντέρμπι. Είχε μοιρασμένο, όπως είπε, όντως ήταν ένα ημίχρονο της μαγούλας και ένα δικό μας. Αφήνει μια πικρία και στον κόσμο που ήρθε, που θέλουμε να τους ευχαριστήσουμε πολύ, όλοι οι ποδοσφαιριστές. Συνεχίζουμε για το στόχο μας. Σας ευχαριστώ πολύ.